Έχω συνέντευξη. Έλα, μην αφήνεις. Καλά, θα τα κάνουμε κοντά, μην αφήνεις. Είμαι η Δήμητρα Σκαδάλη. Μένω στην Αλική. Είμαι 88 χρονών. Λες τώρα δεν πήγε σχολείο. Σε αυτή την ηλικία τι κάνατε, δηλαδή? Στην ηλικία εγώ αυτή που ήρθανε μετά, έπεσε η κατοχή, Ναι. σταματήσα τα σχολεία, σταμάτησα εγώ, ούτε που ξαναπήγα, αγράμματη είμαι βέβαια. Τελείωσα, αλλά πέρασα ωραία τη ζωή μου, που δεν μου χρειάστηκε όπως τώρα. Τι έκανες δηλαδή όλη μέρα? Τι έκανα? Ναι, αφού δεν πήγαινε σχολείο. Με είχε η μάνα μου και ο πατέρας μου, ο αδελφός μου, μέσα στα χωράφια. Ασχολούμουν να οργώσω τα χωράφια. Δηλαδή τι δουλειές? Δουλειά? Ναι. Τα ποτίσω, να τα ταΐσω, να οργώσω το χωράφι. Είχα ένα αλέτρι σαν αυτό. Μοναχή σου? Μόνη μου. Μικρό παιδάκι? Μικρό παιδί. Από τότε μέχρι 27 χρονών που παντρεύτηκα. Μέσα στα χωράφια έζησα, μεγάλωσα. Αλλά δεν βαρεγκόμισα βέβαια ποτέ, γιατί ήταν ωραία τα χρόνια. Είχαμε τη γειτονιά, ο κόσμος όλος ήταν λίγος. Υπήρχε αγάπη, στοργή, ο ένας να τον άλλον να βρεθούν, να κάνουν παρέα. Και κάναμε παρέα τα παιδιά, οι γονείς, τη βεγγέρα που λέμε τώρα. Και περνάγαμε ωραία. Και άμα κάνατε παρέες, τι κάνατε? Ψήνατε, χορεύατε, αυτά κάνατε και Βάναμε οι γιορτές όλες με χορούς. Ναι. Το κάθε σπίτι που γιόρταζε έβανε και χορό. Και περνούσαν ωραία, γιατί μαζευόταν οι άνθρωποι. Και τώρα δεν πάνε. Οι άνθρωποι τότε διασκεδάζανε. Κρασί, ελιές, καναψάρ, λίγο χταπόδι, ψωμί και χορό. Τσαμπούνα, το ντουμπάκι Και δώστε. και εδώ στο χορό. Μετά βγήκε το γραμμόφωνο με το χωνί, πλάκες με βελόνα. Μετά σιγά σιγά ήρθαν τα ράδια πια τώρα τελευταία. Πώς ήταν τα πράγματα εδώ πέρα έτσι με την κατοχή? Καλά, τα νησιά περάσανε ωραία. Βέβαια οι πρωτευοσιάνοι, ξέρω εγώ, πεινάσανε. Το σκουπίδιο μαζεύανε και τρώγανε οι άνθρωποι για να ζήσουνε. Ναι. Εμείς εδώ τα νησιά είχαμε τα ψάρια, είχαμε 8 πόδια, είχαμε... Οι άνθρωποι δουλεύανε όλοι στα χωράφια, δεν είχαν τι να κάνουνε, χτίζανε αυτά τα ντουβάρια τώρα που είναι τα βουνά. Ασχολούνταν με αυτά. Μόνο αυτό? Μόνο αυτό, ναι. Και τα επιτέλους χωράφια, ναι. Και τα χωράφια να εργώνουν να μπορέσουν να ζήσουν. Λεφτά, πολύ λίγα. Τα άλλα αδέρφια τι κάνανε καμιά φορά? Ο αδελφός μου ήταν ψαράς, είχε καΐκι. Αλλά είχε χτυπήσει με αδυναμίτη. Α. Τι έπαθε? Αγαπούσε μία κοπέλα, πολύ ερωτευμένος, τώρα δεν ερωτεύονται. Απλά στα πρόχειρα οι άνθρωποι, ενώ τότε ερωτευότανε. Και θέλανε να πάνε στον Άγιο Δημήτρη και αυτή δεν ήθελε μετά το πρωί να πάει, του μήνυσε ότι δεν θα πάει και θεωρήσανε να πάνε να σκοτώσουν ψάρια να φάνε. Να πάνε πέρα στο Καρατζοχώρι να διασκεδάσουν, να βάλουν χορό που γιόρταζε ο Μπαρμπαδημήτρης. Άναψε το σπίρτο, κρατούσε τη παιδιά μου τον αδυναμίτη στα χέρια του και του φωνάζανε πέτα το ανάβει που κάπνιζε και δεν το καταλάβαινε. Κόλλησε το μυαλό? Και πέρασε, ναι, είχε κολλήσει το μυαλό.
και πήρε φωτιά, του κόψε εδώ το χέρι, τον επήρανε. Εγώ είχα πάει με τον αδελφό μου τον Νικόλα πίσω από τη μακριά μύτη και βλέπαμε τα κατσίκια και είχε έναν άνθρωπο, δεν έβρισκες άνθρωπο έξω στα χωράφια ή στον δρόμο να πούμε, δεν υπήρχαν άνθρωποι τότε, κάπου κανένας. Και μας φωνάξανε και σκοτώθηκε ο Γιάννης ο αδελφός σας. Είχαμε μαζέψει πατάτες να ψήσουμε, εγώ και ο αδελφός μου. Παρατήσαμε τις πατάτες όλα καλά, τον πήρανε από εδώ με το γάιδαρο και τον πήγανε στον Τζιπίδο. Και τότε οι δρόμοι δεν ήταν όπως είναι τώρα, ήταν όλο βουνό, ο δρόμος, δηλαδή με πέτρες. Και τον πήγανε στο γιατρό του, ήταν όλοι πράντες, ο ξακουστός βέβαια, τον έκανε καλά. Η μάνα μου που τότε η φουκαριάρα έπαθε την καρδιά της. Από τη στεναχώρια. Από τη στενοχώρια, δόξα τω Θεώ, μετά έκανε καΐκιο. Αγαπούσα την κοπέλα τότε, μετά αφού τον αγαπιόταν, μετά αφού δεν μπορούσε ο αδελφός μου να δουλέψει, δεν την άφηνε ο πατέρας της να τον πάρει, τα χαλάσανε. Ούτε εκείνος παντρεύτηκε, ούτε και η καλοπία. Δούλεψα πάρα πολύ σκληρή δουλειά, αλλά δεν ευαρεγκόμισα ποτέ, παιδιά μου, να το ξέρετε αυτό. Ποτέ. Στα χωράφια. Και ό,τι έκανα όλα πραγματικά με ευχαρίστηση. Και βλέπω τώρα τον κόπο μου σωστά και χαίρομαι. Να είστε καλά, να έχετε καλά χρόνια. Εύχομαι να πάνε όλα καλά.